Γεια σας παιδιά, είμαι ο Κωνσταντίνος και σήμερα θα παίξουμε FC Mobile. Περιμένετε παιδιά λίγο να ανεβάσω εδώ το audio, λίγο να ακούμε λίγο κάτι. Επειδή το έχω χαμηλώσει, δηλαδή εδώ λίγο έτσι να ακούγομαι και λίγο. Ωραία, εδώ όπως βλέπετε έχω 3.000 gems, πώς λέγονται στα FC, δεν ξέρω και εγώ τι. Και παιδιά να ξέρετε ότι εγώ συνήθως δεν παίρνω αυτό, επειδή μου φαίνεται λίγο ότι δεν είναι εύκολο να βγάλω καλούς παίκτες και τέτοια. Και παίρνω το άλλο εκεί που έχει Μαρσέλο και αυτούς. Και πιστεύω ότι αυτό ναι είναι λίγο καλύτερα νομίζω εκείνο, αλλά τώρα πώς να το κάνουμε, θα κάνουμε αυτό. Επίσης θα πάω, όχι εδώ γιατί δεν θέλω σε αυτό. Τερματοφύλακα έχω, Ρόδρυ δεν θέλω αυτή τη στιγμή, Μπαπέ και αυτά όχι, οπότε θα πάω εδώ επειδή θέλουμε και τον Λαμίν Γιαμάλ στη θέση Red Wing και ελπίζω να βγάλω κάποιον καλό παιδιά, για να βρούμε. Walkout παιδιά! Γιάννα, Center-back, τι είναι αυτό ρε? Ποιος τον ξέρει αυτό παιδιά, γράψτε μου στο σχόλιο. Πίσω παιδιά έχω 5.000 τέτοια. Και κάτι, θα πάει και ο τέτοιος, 600, οπότε πάω 5.700, καλά μου φαίνεται, κάτι καλό είναι, κάτι καλό. Επίσης παιδιά πάμε να σας δείξω λίγο την ομαδάρα μου, μη Θεός να την κάνει. Εδώ πέρα όπως τη βλέπετε έχω ένα Νεϊμάρ, Πελέ, Ντι Μαρία, Ραμπιό, Βίρτς, Σόμποσλάι, Κουκουρέλια, το Μαλντίνι, το Μαρκίνιος, τον White και τον Ράια. Επίσης σαν πάγκο έχω Γκιουλέρ, Γιλντίζ, που δυστυχώς δεν μπορώ να τους πουλήσω όπως βλέπετε εδώ στο market. Δεν μπορώ επειδή τους έχω βγάλει από πακέτα, αλλά π.χ. εδώ τον Γιλντίζ δεν τον έχω βγάλει από πακέτο, τον έχω αγοράσει. Και εδώ παιδιά τον Μακάλιστερ, τώρα ποιος θα πάει να πάρει τα Μακάλιστερ Τέλος πάντων το βάζω εγώ για πούληση έτσι 30 εκατομμυριά και πες θα τον πουλήσω 20 και θα πάμε εμείς να παίξουμε ματσάκια. Εδώ λέει παιδιά τι λέτε να παίξω, λέτε να μπω World Game Tournament. Εγώ παιδιά, εγώ πάντως λέω αυτό εδώ το The World's Game. Επειδή έχω αρχίσει λίγο από μόνος μου off camera να παίζω εδώ πέρα. Και τώρα παιδιά εδώ δηλαδή είναι λίγο δύσκολο τώρα. Πώς θα βάλω 6 γκολ, επειδή το έχω δει αυτό. Είναι πολύ δύσκολο να βάλω 6 γκολ σε μια ομάδα. Τώρα παιδιά πρέπει να μην κάνουν επίθεση αυτοί. Πάω γρήγορα. Άλλο να ήταν και καμιά, εντάξει και η Σαουδική Αραβία δεν λέω ότι είναι μεγάλη ομάδα, αλλά sorry από εσύ αν με βλέπει κάποιος από τη Σαουδική Αραβία. Αλλά δεν είναι καμία μεγάλη κλάση. Και ξαναλέω, sorry αυτοί που είστε από τη Σαουδική Αραβία. Εδώ βλέπετε την ομαδάρα μου, εδώ την ομαδίτσα της Σαουδικής Αραβίας που κάπως έχει γίνει 110 rating και αυτή. Και παιδιά θυμάστε, τώρα δεν ξέρω, παλιά που είχε κάτι χρυσούς παίκτες και τους έδειχνε 115 rating και είχε μόνο χρυσούς 90'άδες, 80'άδες. Γράψτε μου στα σχόλια αν το θυμάστε αυτό. Επίσης πάμε να βάλουμε ένα γρήγορο γκολ τώρα, να τους πιάσουμε λίγο στον ύπνο με το Σόμπος εδώ. Και γκολ. Θα χαμηλώσω λίγο από τον ήχο. Γκολ. Να το χαμηλώσω μάλλον το τέρμα σχεδόν. Όσο δεν ξέρετε, γι' αυτό τον έχω και αρχηγό. Ο Νεϊμάρ γενικά είναι ο αγαπημένος μου παίκτης. Όχι ρε Νεϊμάρ. Όχι ρε πακτούρα μου εσύ. Παιδιά θα φάω γκολ. Παιδιά έφαγα γκολ, πάει. Τέλος ρε.
Μαλντίνι, κάνε κάτι. Μπράβο ρε κουκουρέγια. Κάποιες φορές παιδιά μπερδεύομαι και το λέω κουρκουρέγια τον κουκουρέγια, αλλά τέλος πάντων. Νεϊμάρ, μη δίνεις πίσω ρε άνθρωπέ μου. Πώς να το κάνουμε τώρα. Εδώ. Όχι ρε white. Άντε ρε white. Άσπρε. Φορός μαύρα. Έπρεπε να είχα και έναν παίκτη, έπρεπε να υπάρχει και ένας παίκτης που το λέμε black και να είχα στα back white και black και στο κέντρο brown και orange. Εδώ, τον περάσω, μάλλον. Πάμε ρε κουκουρέγια, μη φάω κανένα γκολ τώρα. Πάρ' την κεφάλι. Ρε τι κάνει ο τέρμας μου ρε. Ωραία παιδιά, έχασε την μπάλα, το έφαγα πάλι. Το έσωσα. Πάλι καλά. Παιδιά, εδώ αν φάω γκολ, δηλαδή πραγματικά δεν ξέρω και εγώ τι είναι. Το έφαγα. Τι έσωσε παιδιά. Παιδιά, τι έσωσε ο τέρμας μου ρε. Πάλι εδώ. Εδώ δεν μπορείτε να πείτε. Το έσωσα, πάλι καλά. Ρε φίλε. Έλεος πια, δηλαδή. Γιατί κάνω όλο βλακίες ρε φίλε. Γιατί. Θα βάλω και άλλο 5 γκολ τώρα. Άντε να βάλω γκολ εγώ τώρα. Πάει η ψυχολογία μου, έφερα γκολ από τη Σαουδική Αραβία. Ποιος με πιστεύει αυτό. Εδώ στην αντεπίθεση Νεϊμάρ is offside, πέναλτι. Το έδωσε. Γκολ. Αυτό. Ui, γκολάρα. Ξέρω, παιδιά, εμένα μ' άρεσε, εσάς δεν ξέρω. Κοιτάξτε εδώ, ωραίο πέναλτι στο γάμο με τον Νεϊμάρ πλασεδάκι. Ρε, ο τέρμας τους δεν πάει καλά, φαινόταν πως θα το ρίξω και γενικά όλοι παιδιά, ο Μέση και ο Νεϊμάρ, τώρα τελευταία ρε παιδιά, όλα τους τα πέναλτι δεξιά πάνω ή κάτω. Γι' αυτό έχασε και στο Μουντιάλ ο Μέση 2 πέναλτι. Γιατί τα έριχνε στην ίδια πλευρά και το μάντεψε ο τέρμας. Επίσης πάμε να το βάλουμε γκολ και πάλι. Επίσης ξεκλείδωσα και αυτό που λέει βάλε 3 γκολ. Τα βάλαμε φίλε μου, τα βάλαμε. Αν πάμε έτσι και στο άλλο ημίχρονο στο δεύτερο, κάτι μπορεί να γίνει. Θα τα ολοκληρώσουμε όλα και να πάμε να πάρουμε τους παίκτες. Ξέχασα και του κουράμ. Πάμε να τους πάρουμε γρήγορα, ελευθερώ εγώ. Εδώ. Όχι ρε παιδιά. Κάνε το τάκλιν ρε κουκουρέγια μου. Κάνε τον τάκλιν. Κάντο και εσύ ρε άνθρωπέ μου. Κάντο και εσύ ρε Virgin είναι offside. Μπράβο ρε white και black. Εκεί. Νεϊμάρ έχασε την μπάλα. Εδώ νέο τάκλιν. Όλο. Τον σκότωσε παιδιά. Αν το πετύχαινα τώρα στο τάκλιν τον είχε σκοτώσει πραγματικά. Offside! Το έδωσε. Εδώ πέρα, εντουός. Δεν μπορώ να βάλω γρήγορα 3 γκολ. Επίσης για 5 Αυγούστου έχω και γενέθλια. Σας το λέω έτσι να το ξέρετε. Έτσι και εγώ θα ανέβαζα και ένα post. Για να σου πω την αλήθεια. Και παιδιά, μπορούμε να χτυπήσουμε μέχρι τα γενέθλια που είναι 5 Αυγούστου, που είναι δεν ξέρω κι εγώ σε πόσες μέρες είναι την άλλη Τετάρτη. Την Τετάρτη που έρχεται. Να φτάσουμε, όχι για 300, είναι δύσκολο να πάρουμε 49 εγγραφές. Αλλά να φτάσουμε 270, πάρουμε 20 εγγραφές. Δεν είναι και δύσκολο, δεν είναι και εύκολο. Πιστεύω το έχετε. Κάτι κάνετε. Κάτι τι. Εδώ παιδιά δεν θα προλάβει αυτό στην μπάλα. Εννοείται. On the boy, μπάλα on the boy. Ωραία. Παιδιά, έτσι όπως πήγε ο άλλος νόμιζα ότι αλλάξαμε εστίες. Εδώ Βίρτς, Πελέ. Έλα ρε Νεϊμάρ. Μαρία 1-2 ναι. Κεφαλιά δεν μπόρεσε. Δεν μπόρεσε τη Μαρία να πιάσει κεφαλιά. Σε ποιον να το πεις και ποιον να το πιστέψεις. Δεν είναι και ψηλός.
Πάρε μου κεφαλιάκι εσύ άνθρωπέ μου. Εδώ, κουκουρέγια. Η δουλειά του, goalkeeper. Το έφαγε, το έφαγε. Πάει, το φάγαμε, το γκολ. Το φάγαμε, το γκολ μας, το φάγαμε. Πελέ, Di Maria, κάνει τις τρίπλες Dino και Maria. Επίσης, παιδιά, νόμιζα ότι ο μπαμπάς του Di Maria και η μαμά του Di Maria λεγόταν ο μπαμπάς του Κωνσταντίνος και τον έβγαλαν από το Ντίνος, και Μαρία τη μάνα του και έτσι και πήρε το Μαρία και έτσι το λένε Di Maria. Για πόσο έξιμος ήμουν. Επίσης τελείωσε το μάτς, πάμε να παίξουμε κάποιο άλλο τώρα, πιστεύω. Να πήρε τα 250, πώς λέγονται αυτά, δεν θυμάμαι. FC Gems, κάτι τέτοιο, ξέρω κι εγώ. Για να δούμε, θα πήγαμε στο τέλος. Πάμε στον Λίλιαν του Βαμ. Πες παιδιά, τώρα εγώ πάρω Ζιντάν μάλλον. Αλλά τώρα δεν ξέρω, και Τουράμι καλός. Δεν ξέρω, πραγματικά δεν ξέρω. Πάντως δεν θα το πάρω σε αυτό το βίντεο. Ενώ θα κάνω και αυτούς τους 3 αγώνες, αλλά θα τους πάρω σε άλλο βίντεο τους παίκτες. Μπορεί να σου δείξω σε κανένα σορτάκι και τέτοια. Αυτό. Επίσης παιδιά έχει πάρα πολύ ζέστη. Δηλαδή πεθαίνω με τη ζέστη εδώ. Ναι, για γράψτε μου και στο σχόλιο αν έχετε πολύ ζέστη. Τώρα μόνο ότι παίζουν ξύλο αυτοί. Το υπέθυσα. Το κατάλαβα. Από όταν έπαιζε Γαλλία, Παραγουάι, ναι. Να κάνω 10 tacklings και 15. Διενικρύβα 15 tacklings. Θα το δούμε αυτό αν το καταφέρω. 15 tacklings τώρα. Δεν ξέρω αν μπορέσω. Πάρ' την κεφαλιά ρε. Πάρ' την κεφαλιά. Ούτε ένα αυτό, ναι. Μην πάρεις, χάσε την μπάλα. Κλώτσατε εσύ ρε, Τι έγινε ένα tackling, δεν έγινε. Ωραία, ρε μπάλα είναι για εμάς. Πώς έγινε αυτό. Τι παιδιά θέλω να βάλω έναν ανάποδο ψαλίδι τώρα. Νέα σέντρα, η κεφαλιά ήμουν offside και δεν έμπαινε τον γκολ. Φαινόταν, ήμουν λίγο ψιλοσίγουρος. Out παιδιά. Ρε εδώ περιμένετε. Μην πάρω εγώ μπάλα. Για να κάνω εγώ εδώ τάκι. Ω, του πέτυχα, 4. Κατά λάθος. Έλα Νεϊμάρ, ποδό. Ρε Νεϊμάρ. Ούτε να σουτάρει δεν μπορείς πλέον. Ωραία εδώ. Πάρε την μπάλα ρε. Φτά τάκλινε. Ποιος είμαι ρε. Μου φαίνεται ότι μπήκα λίγο πιο πολύ στα τάκλινε. Δεν κερδίζει τον αγώνα και γκολ. Γκολ. Παιδιά, έχετε παρατηρήσει ότι με το νέο update του FC Mobile όλα τα shoot που κάνεις power shots πάνε έξω από το γήπεδο. Ενώ παλιά βάραγα power shot από το κέντρο και έμπαινε. Αλλά θα κάνω την άντρα με τη φύλακες, αλλά και πάλι έμπαινε. Ναι, είναι σαν αυτά. Δηλαδή, κοιτάξτε, κάνω τέρμα με δύναμη. Πού πάει η μπάλα. Παιδιά, κάτι έχουν κάνει και ελπίζω στο νέο, στο 27 να μην είναι έτσι, επειδή τώρα αν είναι έτσι ρε παιδιά δεν γίνεται να το κάνουμε. Πώς θα παίξουμε, πώς, τι είμαστε για να παίξουμε, να κάνουμε shoot, power shots και να πάει η μπάλα στα κεραμίδια, τι είμαστε. Δεν ήταν 2 τάκων και το μέτρησα. Παιδιά θα πέσει το πλακάτο. Εδώ Νεϊμάρ, Πελέ, Di Maria, εδώ, πάω στο φάουλ. Δεν στο φάουλ ρε. Εδώ είσαι ντρου, πάω και τράω και παπάω. Και λίγη το ημιχρονάκι, λαλαλαλαλαλαλακής. Εδώ. Μπράβο ρε. Έλα Νεϊμάρ, άγκαρα Νεϊμάρ, ασιστένια άγκαρα Μέση, άγκαρα Νεϊμάρ, Νεϊμάρ Τζούνιορ, Νεϊμάρ. Δεν μπόρεσα να κάνω.
Σόποσλα. Ανέβα τη Μαρία. Ανέβα, δες τον Νεϊμάρ. Δες τον Νεϊμάρ εκεί. Πήρες την κεφαλιά Νεϊμάρ. Όχι ρε Νεϊμάρ. Όχι ρε Νεϊμάρ μου. Όχι ρε Αλανί μου. Τη Μαρία. Καλή τη σέντρα. Ωραία Νεϊμάρ. Νεϊμάρ δεν χάνεις τόσο έτσι. Όχι. Έλα ρε Μπιό. Παιδιά δεν γίνεται να το έχασε αυτό ρε. Πώς σούταρε έτσι ο άνθρωπος. Πάλι Βίρτ. Την κλέψαμε. Δώσε την Μπελέ. Τη Μαρία. Δώσε το Βίρτ. Παιδιά, θα το δοκιμάσουμε εδώ. Βίρτ. Άχι ρε. Γιατί μπάλα, γιατί δεν μου έκανες χατήρι, γιατί. Ρε φίλε. Εδώ. Μαλντίνη καταπληκτικός. Είσαι καταπληκτικός Μαλντίνη. Νεϊμάρ, τράβα το αγόρι μου. Γκολάρος. Γκολάρα. Εδώ παιδιά ήταν και λίγο χέρι. Ήταν και δεν μετράει το γκολ. Ήταν λίγο αμφιλεγόμενο, αλλά που το μέτρησε και έτσι και ο κέρδιζε, οπότε δεν θα μένεις για να μετακύρωνε. Έτσι και δεν μπορεί να μετακυρώσει. Επίσης παιδιά, πόσοι ανυπομονείτε να βγει το νέο FC27 και σαν παιχνίδι για το PlayStation και για PC και όμως για κινητό, το FC Mobile 27. Αν και κανονικά παιδιά, τι ωραία θα ήταν το FIFA Mobile, βέβαια. Αυτό παιδιά ήταν το βίντεο για σήμερα. Θα σας υπενθυμίζω, κάντε ένα like, μία εγγραφή και να συνεχίζετε να βλέπετε τα βίντεο και να φτάσουμε όλοι μαζί 300 εγγραφές. Bye bye!